Θέλετε να μας δώσει κάποιες πληροφορίες? Μας είπες ότι έχεις διαθήκη. Ποια είναι η διαθήκη σου? Άνοιξε το πάλι το catball. Άνοιξε το πάλι το catball. Να δω. Άνοιξε το. Θέλετε να μας δώσει κάποιες πληροφορίες? Μας είπες ότι έχεις διαθήκη. Ποια είναι η διαθήκη σου? Άνοιξε το πάλι το catball. Άνοιξε το πάλι το catball. Να δω. Άνοιξε το.